Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πλησιάζουν οι μέρες για το 15 Αύγουστο. Πάμε να φτιάξουμε ένα γλυκό για όσους γιορτάζουν. Έτσι είναι πανεύκολο, χωρίς ψήσιμο, χωρίς φούρνο, χωρίς ειδικά εργαλεία. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφόλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μία καρδούλα, με βοηθάτε πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε με σιρόπι. Θα βάλουμε σε μία κατσαρόλα 500 γραμμάρια νερό χλιαρό ή καυτό, 500 γραμμάρια ζάχαρη, χυμό από ένα λεμόνι, λίγη βανίλια. Αν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε μία κάψουλα. Θα ανακατέψουμε και θα το βάλουμε να βράσει για 2 λεπτά να λιώσει η ζάχαρη. Αυτό μας ενδιαφέρει. Μέχρι να γίνει το σιρόπι μας θα βάλουμε 1 λίτρο γάλα σε μία κατσαρόλα, 150 γραμμάρια ζάχαρη, 100 γραμμάρια νησεστέ, 5 κρόκους αυγών, μία τσιμπιά αλάτι καλή. Θα ανακατέψουμε να διαλυθεί το νησεστέ, η κρόκη των αυγών και η ζάχαρη και πάμε τώρα να βράσουμε. Ανάβουμε τη φωτιά μας και ανακατεύουμε έτσι, γιατί δεν θέλουμε να μας βολιάσει η κρέμα, και περιμένουμε μέχρι να πήξει. Το σιρόπι μας έχει βράσει, σβήνουμε τη φωτιά, βγάζουμε από την εστία και το αφήνουμε να κρυώσει. Καλό είναι το σιρόπι να το βγάλετε από την κατσαρόλα, γιατί έτσι θα κρυώσει πιο εύκολα. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Σιγά σιγά τώρα θα αρχίσει και θα πίζει. Βλέπετε αρχίζει και βγάζει αχνό. Εάν θέλετε να κάνετε λίγο πιο σφιχτή την κρέμα, μπορείτε να βάλετε 10 γραμμάρια παραπάνω νησεστέ ή cornflour, έτσι, δηλαδή 110 γραμμάρια. Κλείνουμε τη φωτιά μας, αλλά αφήνουμε πάνω την κατσαρόλα και για να κόψουμε τον βρασμό θα βάλουμε 150 γραμμάρια βούτυρο. Ανακατεύουμε. Εγώ χρησιμοποιώ βούτυρο αγελάδος. Μπορείτε να βάλετε τώρα και λίγη βανίλια, οι 2 κάψουλες. Κοιτάξτε πως έχει γίνει κρέμα βελούδινη, ούτε σβόλους ούτε τίποτα. Αφαιρούμε από τη φωτιά μας, μεταφέρουμε σε ένα μπολ. Για να μην κάνει πέτσα από πάνω θα βάλουμε μεμβράνη, θα ακουμπήσουμε πάνω στην κρέμα. Ωραία. Και τώρα θα την αφήσουμε να κρυώσει για να μπορέσουμε να στήσουμε. Μέχρι να κρυώσουν τα σιρόπια μας, εγώ θα βάλω 500 γραμμάρια φυτική σαντιγί στον κάδο του μίξερ, ή μπορείτε να το κάνετε και με ένα μιξεράκι χειρός. Θα προσθέσω 2 βανίλιες κάψουλες, γιατί δεν θέλω να αλλάξει το χρώμα, και θα χτυπήσω για 2-3 λεπτά μέχρι να γίνει μια ωραία σαντιγί. Η σαντιγί μας είναι έτοιμη. Πώς καταλαβαίνουμε ότι είναι έτοιμη? Τη γυρνάτε ανάποδα και δεν κουνιέται καθόλου. Λοιπόν, μεταφέρουμε σε μπολ, την βάζουμε στο ψυγείο, έτσι, αφενός να κρυώσει και αφετέρου να δέσει καλύτερα. Όσο παγώνει δένει. Πάμε σιγά σιγά να στήσουμε. Θα χρησιμοποιήσω μπισκότα Σαβαγιέρ, τα βουτάω λιγάκι, στραγγίζω, αφήνετε μικρή απόσταση μεταξύ τους γιατί θέλουμε να μπει η κρέμα ενδιάμεσα και να κολλήσει. Εάν για οποιοδήποτε λόγο δεν σας στάσει το σιρόπι, μην αγχωθείτε, φτιάξτε λίγο ακόμα, έτσι. Βλέπετε, θα συνεχίσω εγώ να γεμίσω όλο μου το ταψί. Λοιπόν, αφού βάλαμε τώρα τα μπισκότα Σαβαγιέρ, θα πάρουμε την κρεμούλα μας. Κοιτάξτε, λαστιχωτή που έχει γίνει.
Πάντα την ανακατεύουμε, δεν την ρίχνουμε κατευθείαν. Θα τη ρίξουμε πάνω στα μπισκότα μας. Θα απλώσουμε να πάει παντού. Θα βάλουμε πάλι μπισκότα σαβαγιάρ, δηλαδή δεύτερο όροφο, για να μπορέσουμε μετά να βάλουμε την σαντιγί μας. Για όσους δεν έχουν τώρα κορνέ, σήμερα θα σας το κάνω λίγο διαφορετικά και θα δείτε ότι τελικά το σχέδιο δεν θα έχει κανένα πρόβλημα σε ομορφιά. Θα γεμίσω το ταψί μου εγώ όλο με τη σαντιγί για να μην καθυστερώ. Και επειδή ξέρετε ότι εγώ σας τα δείχνω όλα, πάμε να φτιάξουμε αφού ισιώσαμε το πάνω μέρος με μια χαρτοπετσέτα μαζεύουμε. Πάμε να κάνουμε και ένα σχέδιο. Θα πάρετε ένα πιρούνι και απλά ορίστε και το σχέδιο. Πασπαλίζετε με λίγο φιστίκι αιγίνης, βάζετε στο ψυγείο και σερβίρετε. Κομμένο και έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και σίγουρα θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!